να πω ότι του χρόνου ευελπιστώ ότι θα είστε και πάλι εδώ μαζί μας. Γι' αυτό εγώ δεν θα σας ευχηθώ απλώς καλό ταξίδι, θα σας ευχηθώ και καλή επάνωδο την επόμενη χρονιά και καλή συμμετοχή και του χρόνου. Να πω και ένα τελευταίο. Όλοι οι σκακιστές είστε μια μεγάλη οικογένεια. Θα φροντίσω και το γιο μου του χρόνου να τον εντάξω σε αυτή τη μεγάλη σκακιστική οικογένεια. Ο κάποτε μικρός μου φίλος και τώρα μεγάλος φίλος Γεράσιμος Βαλιάνος. Περιμένετε λίγο μια φωτογραφία για να κάνω. Εντάξει.